Στο Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ στο Ναύπλιο διοργανώνονται μια σειρά διαλέξεων και παρουσιάσεων σχετικά με την ιστορία, την αρχαιολογία, την ποίηση και τη λογοτεχνία. Η πρώτη εκδήλωση θα γίνει την Τετάρτη, 15 Δεκεμβρίου, με τον ακαδημαϊκό Νικόλα Οκονομή. Με ιδιαίτερη χαρά σήμερα ανακοινώνω το πρόγραμμα του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ, το οποίο εδρεύει στο Ναύπλιο. Για τέταρτη κατά σειράν χρονιά παρουσιάζει το κέντρο μας ένα πρόγραμμα διαθεματικό και διεπιστημονικό, το λεγόμενο πρόγραμμα εκδηλώσεων, το οποίο φέτος είναι κυρίως διαλέξεις, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν στον χώρο μας εδώ στο Ναύπλιο, στην αίθουσα της οικογένειας Μαζαράκη. Ξεκινάμε, και αυτό είναι το σημαντικό, την ερχομένη Τετάρτη, 15 Δεκεμβρίου και ώρα 7 το βράδυ, με την διάλεξη του καθηγητού κυρίου Νικολάου Κονομή, μέλους της Ακαδημίας Αθηνών και Προέδρου του Κέντρου Ερεύνης της Ελληνικής και Λατινικής Γραμματείας. Το θέμα του εξαιρετικά επίκαιρο και ελπίζω ενδιαφέρον, το πολιτικό μήνυμα της αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Έπονται άλλες διαλέξεις, θα αναφέρω ενδεικτικά μία άλλη του καθηγητού Richard Hunter, ο οποίος είναι καθηγητής αρχαίας ελληνικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Cambridge της Αγγλίας, ο οποίος θα μιλήσει 23 Μαρτίου στις 7 πάλι το βράδυ στον χώρο μας. Το θέμα του είναι το κλασικό παρελθόν στην αρχαία ελληνική λογοτεχνία. Λοιπόν, αυτές οι διαλέξεις πραγματοποιούνται ανά 2 εβδομάδες και ξεκινούν, όπως είπα, την ερχομένη Τετάρτη, 15 Δεκεμβρίου. Κορυφώνονται και τελειώνουν στις 8 Ιουνίου, ημέρα Τετάρτη, στις 8 το βράδυ. Αυτό που θα ήθελα να τονίσω είναι ότι είναι η τέταρτη χρονιά που κάνουμε αυτό το εγχείρημα και το οποίο εντάσσεται στην ευρύτερη μας πολιτική και φιλοσοφία περί ανοίγματος στην κοινωνία. Είναι μέρος της επιμορφωτικής μας τακτικής και πολιτικής. Ως προς την επιλογή, δεν είναι αυθαίρετη, δεν είναι τυχαία. Επιλέγουμε σε πρώτο στάδιο άτομα τα οποία μας προτείνουν τα ιδρύματα και οι φορείς με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Έχουμε συνάψει εδώ και 3 χρόνια μια συμφωνία, δεν θέλω να πω μνημόνιο, αλλά μια συμφωνία συνεργασίας με την Ακαδημία Αθηνών. Και βέβαια η πρώτιστη επιλογή ήταν ο ίδιος ο κύριος Κονομής, ο ακαδημαϊκός και πρόεδρος του Κέντρου Έρευνας της Ελληνικής και Λατινικής Γραμματείας. Συνεργαζόμαστε εδώ και πολλά χρόνια με το Πανεπιστήμιο της Πελοποννήσου. Το Πανεπιστήμιο λοιπόν πρότεινε την κυρία Γεωργία Ξανθάκη Καραμάνου, καθηγήτρια και πρόεδρο του τμήματος φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο αυτό. Και ούτω καθεξής, ο κύριος Στήρης, ο οποίος θα μιλήσει, είναι φιλόσοφος, λέκτορ στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, ήταν επιλογή, πρόταση του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχουμε εδώ και κάποια χρόνια συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, πρόσφατα συνεργαζόμαστε με το Πανεπιστήμιο της Αθήνας, με το Πατρόν εδώ και πολλά χρόνια, πολύ γόνιμη και πετυχημένη, μπορώ να πω, συνεργασία. Μια συνεργασία που ξεκίνησε λίγο πιλωτικά, όμως έχει αποφέρει καρπούς. Λοιπόν, τα επιμέρους τμήματα μας προτείνουν 2 συνήθως ονόματα και εμείς κάνουμε την τελική επιλογή.